Γύρισα τις κυριότερες ελληνικές παροικίες. Μίλησα σε εκκλησίες και συλλόγους. Έκαμα ό,τι ήταν δυνατόν για να φέρω από την Αμερική το ποσό που χρειαζόταν για να ολοκληρωθεί το πανεπιστήμιό μας. Όταν επέστρεψα στα Αθήνας, το καθαρόν ποσό όλων των εράνων έφτασε το 1,5 εκατομμύριο δραχμάς, αλλά το κτίριο είχε λάβει τις διαστάσεις μεγάρου. Έκαμα ένα δάνειο από την κτηματική τράπεζα 1.350 λιρών. Έτσι περάσαμε τα 2 εκατομμύρια. Αλλά θέλαμε ακόμη πολλά. Ευτυχώς πέσαμε στα περισσεύματα του 1929. Η κυβέρνηση μας έδωκε 1 εκατομμύριο από το ποσό το προορισμένο για τα σχολικά κτίρια. Με αυτά τα 3 εκατομμύρια, εκτός από το οικόπεδο, είχα κατορθώσει να κτίσω ένα λαμπρό διδακτήριο, να το τελειώσω εσωτερικώς, να επιπλώσω τα κυριότερα μέρη, ώστε η σχολή να αρχίσει σύμφωνα με το πρόγραμμα. Τον Φραγκούδη όμως ενδιέφερε και το θέμα της διακόσμησης του κτηρίου, που φρόντισε να γίνει κατά τρόπον ελληνοπρεπή, η οργάνωση της βιβλιοθήκης, δάνεισε τη δική του και μάζεψε από παντού ό,τι βιβλία μπόρεσε, φρόντισε για τους κανονισμούς της σχολής και την 1η Νοεμβρίου 1930 τελέστηκαν τα εγγένεια της σχολής. Ο Αλέξανδρος πάντως από το Βόλο άφηνε με διαθήκη όλη του την περιουσία για ίδρυση σχολής πολιτικών επιστημών στο πρότυπο εκείνης του Παρισιού, όπου ο ίδιος είχε σπουδάσει. Η εκπαιδευτική αναγέννηση ξεκίνησε έναν τεράστιο αγώνα, ώστε η κληρονομιά πάντου να περιέλθει στην ιδρυθήσα σχολή. Σχετικά αναφέρει ο Φραγκούδης. Κατόρθωσα να πείσω σε τούτο τον τότε Πρωθυπουργό Ελευθέριο Βενιζέλο, εκτελεστή της Διαθήκης, αν και απάντησα τρομερές αντιδράσεις μέχρι τις παραδόσεως της κληρονομίας. Την ημέρα που πήγα στην τράπεζα για να παραλάβω την περιουσία, το ταμείο της σχολής και το δικό μου δεν είχαν ούτε μια δεκάρα. Για να μην τα πολυλογούμε, αναγεννηθήκαμε. Ανέλαβα δίχως καμία αμοιβή την εκαθάριση της κληρονομίας, που ήταν πάνω κάτω 6 έως 7 εκατομμύρια. Με αυτά κατορθώσαμε να περατώσουμε το κτίριο της σχολής και μέσα και έξω, να προσθέσουμε ένα όροφο, να αγοράσουμε όλα τα περιξικόπεδα για μελλοντική ανάπτυξη και να τελέσουμε μεγαλοπρεπή εγγένεια της σχολής, που προς τιμήν του μεγαλύτερου αυτής δωρητού ονομάστηκε Πάντιος. Το Πάντιο Πανεπιστήμιο τιμά σήμερα τον ιδρυτή του και για τον λόγο αυτό αποδέχθηκε με ευχαρίστηση την πρόταση του Δημάρχου Καλιθέας κ. Ασκούνη να είναι συνδιοργανωτής της. Όπως επίσης αποδεχθήκαμε με ευχαρίστηση την πρόταση να συνδιοργανώσουμε μαζί με το Τεχνικό Πανεπιστήμιο Κύπρου, το ΤΕΠΑΚ, τη νέα ακαδημαϊκή χρονιά, ειδική εκδήλωση στη Λεμεσό, προσφέροντας και την προτομή του ιδρυτή Γεωργίου Φραγκούδη. Αποτελούν οι εκδηλώσεις αυτές έναν ελάχιστο φόρο τιμής στον ιδρυτή του Παντίου Γεώργιο Φραγκούδη. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ πολύ τον Δήμαρχο Καλιθέας, τον κύριο Σκούνη, να λάβει το λόγο. Κύριε Πρίτανη, κύριε Πρέσβη, κύριοι συνάδελφοι από το Δήμο της Λεμεσού, αξιότιμη κυρία Φραγκούδη, κυρίες και κύριοι. Επιτρέψτε μου να απευθύνω τις πιο θερμές ευχαριστίες του Δήμου Καλιθέας προς το Πάντιο Πανεπιστήμιο, το Δήμο της Λεμεσού και την Κυπριακή Πρεσβεία στην Αθήνα για την πρόθυμη συμμετοχή του στη διοργάνωση αυτής της επιστημονικής αναφορά στον διακεκριμένο λόγιο επιστήμονα και πολιτικό Γεώργιο Φραγκούδη, η οποία εντάσσεται στις εκδηλώσεις που είναι αφιερωμένες στην 50η επέτειο της ανεξαρτησίας της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ιδιαίτερα θα ήθελα να χαιρετήσω τη συγκινητική παρουσία της κόρης του, κυρίας Αθηναίδας Φραγκούδη Αντωνιάδου. Κυρίες και κύριοι, περιποιεί εξαιρετική τιμή για το Δήμο της Καλιθέας η άσκηση κατά το τρέχον έτος της Προεδρίας του Δικτύου Δήμων της Αττικής Κύπρος, η οποία συναισθήθη το 2007, προκειμένου να υπογραμμιστεί η κοινή βούληση του ελληνισμού να ανανεώσει με αίσθημα ευθύνης και αποφασιστικότητα τη συμπόρευσή του με τη διαδρομή και το μέλλον της Κύπρου. Θεωρούμε ότι ίσως δεν θα μπορούσαν να υπάρξουν καλύτερη συγκυρία και ευτυχέστερη σύμπτωση από τον εορτασμό των 50 χρόνων της ανεξαρτησίας της Κύπρου. Πράγματι, αυτή η επέτειος δεν συνιστά μόνο μια ιστορική στιγμή για το ελληνικό έθνος. Συμπυκνώνει μια πορεία δραματικών γεγονότων και πολιτικών ανακατατάξεων
η οποία έχει αφήσει ανεξίτηλη σφραγίδα στη σύγχρονη ελληνική ιστορία και έχει καθορίσει τόσο τη συλλογική πολιτική συνείδηση του ελληνισμού, όσο και σημαντικές πλευρές της λειτουργίας και των χαρακτηριστικών του πολιτικού συστήματος της χώρας. Τα 50 χρόνια της ανεξαρτησίας της Κύπρου σημαίνουν τους μεγάλους αγώνες του κυπριακού ελληνισμού για την αποτείναξη της Βρετανικής αποικιοκρατίας, την ανάμνηση των ηρωικών φυσιογνωμιών και των πρωταγωνιστών τους, αλλά και τη στενή σχέση τους με το μεγαλειώδες κίνημα της νεολαίας, το οποίο πίσω στη δεκαετία του 60 μαχόταν ταυτόχρονα για τη δημοκρατία στην Ελλάδα και την ελευθερία στην Κύπρο, δημιουργώντας ένα νέο πατριωτικό κίνημα στη χώρα μας. Είναι μια επέτειος που σηματοδοτεί την προδοσία της Κυπριακής Δημοκρατίας από τη δικτακτορία των Αθηνών, με την απόπειρα ανατροπής του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου, την τουρκική εισβολή και την επί 36 χρόνια συνεχιζόμενη κατοχή της Μεγαλονήσου. Μια επέτειος που μπορεί και πρέπει να ανανεώσει την δυναμική των κοινών προσπαθειών για την επίλυση του κυπριακού προβλήματος και την αναβάθμιση της θέσης της Κύπρου στην Ευρώπη και στον κόσμο. Η τοπική αυτοδιοίκηση στην Ελλάδα υπήρξε ιστορικά αναπόσπαστο στοιχείο του αγώνα για τη δικαίωση της Κύπρου. Βρέθηκε στο πλευρό της για την αντιμετώπιση των συνεπειών της τουρκικής εισβολής και κατοχής. Είναι στο πλευρό της για την επίλυση του κυπριακού προβλήματος, σύμφωνα πάντα με τις αποφάσεις του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Ο ελληνικός λαός διακατέχεται από αισθήματα ανησυχίας από τη συνεχιζόμενη τουρκική αδιαλαξία, όπως και το ρόλο της διεθνούς κοινότητας στην εξασφάλιση του ειρηνικού μέλλοντος της Κύπρου, σε μια εξαιρετικά δύσκολη περίοδο για την Ελλάδα και τον αναβαθμισμένο ρόλο που παίζει η Τουρκία στην ευρύτερη περιοχή μας. Η Καλιθέα, η σύγχρονη Καλιθέα, αισθάνεται εξαιρετικά υπερήφανη για τη δική της σχέση με την κυπριακή ιστορία. Η κεντρική της πλατεία είναι αφιερωμένη στην Κύπρο, οριζόμενη από δύο μικρούς πεζοδρόμους αφιερωμένους στους απαγωνιστέντες μαχητές της ΕΟΚΑ το 1956, Μιχάλη Καραολί και Ανδρέα Δημητρίου. Κάθε χρόνο, όπως και φέτος, την προσεχή εβδομάδα, με εκδηλώσεις αναφερόμαστε σε αυτή την πλατεία στην επέτειο της τουρκικής εισβολής και κατοχής της Κύπρου. Εξάλλου, το 2007, κατόπιν πρότασης της Πρεσβείας της Κυπριακής Δημοκρατίας, τοποθετήθηκε στην πλατεία Κύπρου της πόλης μας αναμνηστική πλάκα για την επέτειο ανεξαρτησίας της Μεγαλονήσου. Δεν λησμονούμε όμως ποτέ ότι δύο σπουδαία εκπαιδευτικά ιδρύματα που έχουν την έδρα τους στην πόλη μας συνδέονται με την Κύπρο. Εννοώ τη Σιβητανίδιο Σχολή Τεχνών και Επαγγελμάτων, κληροδότημα των αδελφών Σιβητανίδου, Κυπρίων την καταγωγή και ασφαλώς του Παντίου Πανεπιστημίου, η ίδρυση του οποίου υπήρξε έργο του οράματος των προσπαθειών και των ακάματων κόπων του Γεωργίου Φραγκούδη, μιας πραγματικά μεγάλης προσωπικότητας των γραμμάτων της πολιτικής και του πολιτισμού.